Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Για ακόμα μία φορά και από αυτό το βήμα καταγγέλουμε την τακτική σε ό,τι αφορά την κατάθεση τελευταία στιγμή με την έναρξη στην ουσία της διαδικασίας συζήτησης του συγκεκριμένου νομοσχεδίου τροπολογιών. Και άντε να πούμε για το Υπουργείο Υγείας. Με το Υπουργείο Εργασίας τροπολογίες άσχετες έστω και προς το αντικείμενο. Για να βάλουμε και αυτό το ζήτημα πέρα από την πέρα, όπως είπαμε και καταγγείλαμε, το απαράδεκτο της διαδικασίας με τις τροπολογίες. Και προφανώς θα έχουμε και χρόνο, κύριε Πρόεδρε, στην πορεία της συζήτησης να πούμε και δύο λόγια για αυτές τις τροπολογίες. Σε ό,τι αφορά λοιπόν το νομοσχέδιο, την κύρωση σύμβασης με το Ίδρυμα Σταύρο Νιάρχος του ελληνικού κράτους, του Υπουργείου Υγείας, που αφορά βεβαίως αυτή τη φορά το υποέργο 5, δηλαδή την προμήθεια αεροσκαφών και ελικοπτέρων, η ψήφος μας τόσο στη σύμβαση αυτή την επιμέρους, αλλά τόσο και στην συνολικότερη σύμβαση όταν συζητούσαμε, αντίστοιχα, το προηγούμενο διάστημα, εκφράζει την κριτική μας και για τις ευθύνες όλων των κυβερνήσεων που με την πολιτική τους περιέκοπτον δημόσιες παροχές στην υγεία, αυξάνουν την ανταποδοτικότητα και τις πληρωμές στις υπηρεσίες υγείας, στα φάρμακα, στις εξετάσεις κλπ, συμβάλλοντας ώστε ακριβώς αυτό το δικαίωμα των ασθενών, του λαού μας, σε απαραίτητες δημόσιες μονάδες υγείας να παρουσιάζεται ως προσφορά. Από ποιους? Από αυτούς που καταδικάζουν το λαό στην εξαθλίωση. Και θεωρούμε πως τέτοια μέτρα πρέπει να αποτελούν αποκλειστικά ευθύνη του κράτους, να χρηματοδοτούνται πλήρως από τον κρατικό προϋπολογισμό, αντίστοιχα η στελέχωση με μόνιμο προσωπικό των μονάδων, με μόνιμο προσωπικό πλήρως και αποκλειστικής απασχόλησης, να εξασφαλίζεται επαρκής και σύγχρονος ιατρομηχανολογικός εξοπλισμός και βεβαίως όλα αυτά να αποτελούν μέρος, τμήμα, αν θέλετε, του πανελλαδικά ανεπτυγμένου κρατικού συστήματος υγείας, ώστε έγκαιρα, με ασφάλεια και απολύτως δωρεάν να παρέχονται όλες οι προληπτικές, αντίστοιχα διαγνωστικές, θεραπευτικές πράξεις, επίγουσα προνοσοκομιακή φροντίδα σε όσους έχουν φυσικά ανάγκη, χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Παράλληλα, οι όποιες τυχόν προσφορές να αξιοποιούνται επικουρικά και συμπληρωματικά. Και βέβαια, το επιχείρημα το ακούγαμε για τα προηγούμενα χρόνια και τώρα ακόμα ακούγεται και μπαίνει στη δημόσια συζήτηση αλλά και στις συζητήσεις εδώ στη Βουλή. Το γνωστό λοιπόν επιχείρημα ότι το κράτος δεν έχει λεφτά, επικαλείται είτε η παρούσα κυβέρνηση είτε η προηγούμενη τις δημοσιονομικές ανάγκες της χώρας. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι τόσο στην περίοδο την προηγούμενη προ-οικονομικής κρίσης που η Ελλάδα είχε αυξημένους ρυθμούς ανάπτυξης και στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το κράτος όμως και το κεφάλαιο που υπηρετεί αυτό το κράτος με όλες τις κυβερνήσεις που πέρασαν, τι κάνουν, υποχρηματοδοτούσαν το σύστημα υγείας, το δημόσιο σύστημα υγείας. Δεν ανέπτυσαν τις αναγκαίες υποδομές, έπαιρναν μέτρα περικοπών των δημόσιων παροχών. Αποτέλεσμα, οι ασθενείς να πληρώνουν πολλά περισσότερα. Και όλα αυτά επιταχύνονται βεβαίως σήμερα, πολλαπλασιάζονται, διότι η ανάπτυξη με ατμομηχανία ακριβώς τους επιχειρηματικούς ομίλους είναι σε πλήρη αντίθεση με τις λαϊκές κοινωνικές ανάγκες και συγκεκριμένα της υγείας. Και αν κάτι αποδεικνύεται και το οποίο θα πρέπει κατά τη γνώμη μας να σκεφτούν οι εργαζόμενοι, ο λαός μας, είναι πως αυτό το κράτος, το καπιταλιστικό κράτος, ποτέ δεν έχει πόρους, δεν έχει τα χρήματα για τις ανάγκες του λαού, των λαϊκών στρωμάτων. Ούτε στη φάση της ανάπτυξης, της καπιταλιστικής ανάπτυξης, ούτε στη φάση της καπιταλιστικής οικονομικής κρίσης. Και αυτό διότι αποτελεί ξεκάθαρα πολιτική επιλογή, η παντός είδους στήριξη των μεγαλοεπιχειρηματιών, είτε μέσω φοροαπαλλαγών, εισφοροαπαλλαγών, φοροελαφρύνσεων, είτε δίνοντας και απευθείας ζεστό χρήμα. Στόχος, η εξασφάλιση της υψηλής κερδοφορίας τους και στις δύο φάσεις, και στην κρίση ή και στην ανάπτυξη και στην κρίση. Εξάλλου, τα χρήματα που θα διαθέσει το Ίδρυμα, το είπαμε και στην Επιτροπή, αποτελούν στην ουσία ένα πολύ μικρό μέρος των κερδών που αποκομίζει, σταγόνα δηλαδή στον ωκεανό, κέρδη τα οποία προκύπτουν από την άγρια εκμετάλλευση των εργαζομένων. Όχι μόνο
Από τον απλήρωτο χρόνο εργασίας τους, δηλαδή, που δημιουργεί τα κέρδη. Όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και σε άλλες χώρες όπου δραστηριοποιείται και πολύ περισσότερο η εκμετάλλευση των πλουτοπαραγωγικών πηγών τόσο της χώρας μας όσο και άλλων χώρων. Και συγχρόνως, τόσο η σημερινή κυβέρνηση, αλλά και οι προηγούμενες, αξιοποιούν αυτές τις συμφωνίες για να επιδρώνουν, αν θέλετε, να ασκούν και μια βαθύτερη ιδεολογική επίδραση στους εργαζόμενους στο λαό μας, επιδιώκοντας αφενός να καλλιεργήσουν στο έδαφος των σοβαρών προβλημάτων των λαϊκών οικογενειών το ανθρώπινο πρόσωπο του συστήματος της εκμετάλλευσης, αφετέρου να συμφιλειωθούν οι εργαζόμενοι με την αντίληψη ότι μπορεί να περισσέψει και κανένα ψίχουλο όσο καλύτερα πάει η κερδοφορία των επιχειρηματιών. Δηλαδή, στόχος να εθίζονται οι εργαζόμενοι με την αντίληψη ότι οι κοινωνικές υπηρεσίες και παροχές να εθίζονται με την αντίληψη για κοινωνικές υπηρεσίες και παροχές όχι ως δικαίωμα αλλά ως φιλανθρωπία. Και όσο εντείνεται αυτή η αντιλαϊκή επίθεση του κεφαλαίου, όσο προωθείται η δραματική περικοπή των κρατικών και εργοδοτικών δαπανών για την υγεία, την πρόνοια, το φάρμακο, για την παιδεία, για όλους τους κοινωνικές παροχές και ενισχύεται παράλληλα βεβαίως η επιχειρηματική δράση, τόσο θα εμφανίζονται οι φιλανθρωπίες, οι πρωτοβουλίες των επιχειρηματιών για την υγεία και όχι μόνο. Και αυτό γιατί οι δωρεές αποτελούν το άλοθη και το αντάλλαγμα των καπιταλιστών για να συνεχίζουν και να αυξάνουν την εκμετάλλευση των εργαζομένων. Και παράλληλα να εμπορευματοποιούνται οι λαϊκές ανάγκες και στην υγεία. Και ακριβώς την εξυπηρέτηση αυτών των σχεδιασμών και συμφερόντων των επιχειρηματικών ομίλων δεν οφείλεται το γεγονός ότι τα δημόσια νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας όλο και πιο πολύ ενισχύουν τα επιχειρηματικά τους αλλά και τα εμπορευματικά τους χαρακτηριστικά. Το γεγονός, για παράδειγμα, ότι ολόκληρη εδώ, νόμος Αττικής, η Ανατολική Αττική, δεν διαθέτει ούτε ένα δημόσιο νοσοκομείο, παρά ορισμένα μισολειτουργούντα κέντρα υγείας ή, για παράδειγμα, Βόρεια Ελλάδα, Θεσσαλονίκη, χωρίς παιδιατρικά νοσοκομεία, εδώ και δεκαετίες αυτό. Και σε περιόδους, όπως είπα, ανάπτυξης, όπου η χώρα μας ήταν η δεύτερη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε ρυθμούς ανάπτυξης με τεράστιο παραγόμενο πλούτο, ο οποίος όμως πλούτος δεν διοχετεύθηκε, που τον παράγει ο ίδιος ο λαός μας, δεν διοχετεύθηκε στην ικανοποίηση και αυτών των αναγκών στην υγεία. Ή για παράδειγμα 4 δισεκατομμύρια ετησίως, ακόμα και στα χρόνια της κρίσης, 4 δισεκατομμύρια ετησίως ευρώ πηγαίνουν για τις νατοϊκές δαπάνες. Προκειμένου τι, να συμμετάσχουμε και εμείς στο πλιάτσικο όπου γης. Ενώ για την υγεία του λαού, για τη λαϊκή υγεία, δεν περισσεύει ούτε ένα ευρώ. Έτσι λοιπόν, την ίδια ώρα που όλοι αυτοί οι επιχειρηματικοί όμιλοι θεωρούν αιτία πολέμου τις διεκδικίες των εργαζομένων, αφού διαμορφώνουν συνθήκες δουλειάς και ζωής με όρους περασμένων δεκαετιών, ενός αιώνα πριν, εκεί γυρίζουμε, εμφανίζονται παράλληλα και σαν μεγάλοι ευεργέτες υπέρ του λαού, διαθέτοντας στην ουσία ένα ελάχιστο μέρος των κερδών από τη δουλειά των εργαζομένων. Και βεβαίως στόχος τους είναι η ενσωμάτωση και η λεγόμενη κοινωνική ειρήνη. Και σε αυτή την κατεύθυνση σειραίουν οι κυβερνήσεις και τα υπόλοιπα αστικά κόμματα, προσπαθώντας όλοι μαζί να αποτρέψουν τον μεγάλο κίνδυνο. Ποιος είναι αυτός? Η οργάνωση του αγώνα των εργαζομένων, που θα διεκδικήσουν ακριβώς όλο αυτό το πλούτο και τα μέσα φυσικά που τον παράγουν, ανατρέποντας όμως την πολιτική και οικονομική εξουσία των μονοπωλίων. Έτσι λοιπόν και η μόνη διαφορά σε ό,τι αφορά και τις συμβάσεις ή το σύνολο της σύμβασης ή της επιμέρους συμβάσης που συζητούμε είναι ότι την αρχική την ξεκίνησε, την προχώρησε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας τη διαχειρίζεται με τις τροποποιήσεις που κάνει σε κάποιες από αυτές έως τώρα τουλάχιστον. Τώρα, γιατί μπορεί μεταξύ τους τα δύο αυτά κόμματα να αντιπαραθέτουν στα δευτερεύοντα και τριτεύοντα, στα πρωτεύοντα όμως, για να στηρίζουν και να αθωώνουν δηλαδή ακριβώς αυτούς τους εκμεταλλευτές του λαού μας, υπάρχει και σύμπνοια και κοινή στρατηγική. Τέλος, κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να βάλω το εξής ζήτημα που βάλαμε και στην Επιτροπή. Πέρα δηλαδή από τα ερωτήματα που τα είχαμε διατυπώσει, αν θέλετε, και με αφορμή τις συζητήσεις σε προηγούμενα νομοσχέδια
υποέργα της αρχικής αλλά και στην αρχική σύμβαση. Το γεγονός λοιπόν ότι το Ίδρυμα αποκτά ισοβίως το δικαίωμα ελέγχου βασικών πλευρών λειτουργίας των έργων που προβλέπονται στις συμβάσεις, στη σύμβαση, με πρόβληση ακόμα και ποινών, αντίστοιχα και με, ακόμα και με επιστροφή ποσών που διέθετε ή θα διαθέσει, διέθεσε ή θα διαθέσει. Όμως, επίσης ερωτηματικά δημιουργεί, επαναλαμβάνω το είπαμε και στην Επιτροπή προχθές, δεν υπήρξε κάποια απάντηση, το γεγονός ότι κατά τη συζήτηση των τεχνικών προδιαγραφών, των αεροσκαφών, των ελικοπτέρων κτλ., στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΚΑΒ, ένα μέλος του μειοψήφισε, διατυπώντας την άποψη περί προβληματικών προδιαγραφών. Εμείς ούτε συμμετέχουμε στα Διοικητικά Συμβούλια του ΕΚΑΒ, ούτε ενημέρωση είχαμε για το ποιοι ήταν οι λόγοι που οδήγησαν στο να μειοψηφίσει ένα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, βάζοντας προφανώς ζητήματα, όπως αναφέρεται μέσα στα έγγραφα που μας δώσατε, τα ζητήματα τεχνικών προδιαγραφών, και εδώ θα θέλουμε μία απάντηση. Και ολοκληρώνοντας, κύριε Πρόεδρε, όπως δηλώσαμε και στην Επιτροπή, θα ψηφίσουμε παρόν. Επαναλαμβάνω και πάλι, θα έχουμε τον αντίστοιχο χρόνο, κύριε Πρόεδρε, τουλάχιστον εύλογο χρόνο, για να μπορέσουμε να τοποθετηθούμε και επί των τροπολογιών.